Η ρομποτική χειρουργική αποτελεί την επιτομή της ελάχιστης επεμβατικής χειρουργικής και είναι μεγάλη χαρά μας που ήρθε στο Ιασό Θεσσαλίας. Με τη βοήθεια της ρομποτικής κονσόλας Versius και εργαλεία τελευταίας τεχνολογίας, κάνουμε μικροσκοπικές τομές που με τη χρήση μιας κάμερας αποκτούμε τρισδιάστατη εικόνα του χειρουργικού πεδίου μεγεθυμένη έως και 10 φορές. Αυτό μας επιτρέπει να είμαστε πιο ακριβείς στις κινήσεις μας, που ιδιαίτερα σε πολύπλοκες επεμβάσεις όπως αυτές του στομάχου, του παχαίου σεντέρου και του ύπατος, κρίνεται απαραίτητο για την ελαχιστοποίηση της πιθανότητας του ανθρώπινου λάθους και των επιπλοκών. Συνολικά, η ρομποτική χειρουργική εξασφαλίζει για τον ασθενή τεράστια πλεονεκτήματα με σημαντικότερα μικρότερες τομές, λιγότερο πόνο, ταχύτερη ανάρρωση, μειωμένο χρόνο παραμονής στο νοσοκομείο, μειωμένη απώλεια αίματος και ταχύτερη επάνωδο στην καθημερινότητα.